Δεύτερη φορά στην Νίο μαζί με το συμπαίκτη μου. Είναι ακόμα καλύτερα από την προηγούμενη φορά που κατεβήκαμε. Είμαστε πιο έτοιμοι, το επίπεδο είναι ανεβασμένο και ελπίζουμε το καλύτερο. Οι παροχές που μας έχει η οργάνωση της ΙΟΥ είναι πάρα πολλές και γι' αυτό επιλέξαμε και το τουρνουά της ΙΟΥ. Είναι η πρώτη μου φορά στην ΙΟ και εμένα και του συμπαίκτη μου. Είχαμε ακούσει πάρα πολύ όμορφα λόγια για το τουρνουά, οπότε είπαμε να το δοκιμάσουμε. Αυτά που είχαμε ακούσει επιβεβαιώθηκαν. Ήταν όντως ένα πάρα πολύ όμορφο τουρνουά, όλα πολύ οργανωμένα και στα γήπεδα και στα ξενοδοχεία και στο φαγητό και στην οργάνωση, σε όλα ήταν άψογα. Καταρχάς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους και όλων των αθλητών. Είναι μια υπέροχη διοργάνωση. Σαν Σταύρος ήρθα πρώτη φορά και αυτό που πρεσβεύει αυτό το τουρνουά, το EOS Major, είναι ο αθλητικός τουρισμός, όπου αθλητές από όλη την Ελλάδα ταξιδεύουν από την πόλη τους, από το μέρος που εργάζονται και ζουν, για να βρουν άλλους συναθλητές τους και να παίξουν beach volley. Εμείς γενικά προτιμάμε τη διοργάνωση ΣΥΟΥ κάθε χρόνο. Είναι φανταστικό, το team είναι υπέροχο, είναι όλα πάρα πολύ οργανωμένα. Είναι από τα πιο ανταγωνιστικά τουρνουά. Είναι δύσκολες όλες οι ομάδες, γιατί είναι και πάρα πολύ έμπειρες, περισσότερες. Οπότε ερχόμαστε εδώ να το ευχαριστηθούμε, να παίξουμε και να περάσουμε καλά. Hi, my name is Danica. And I'm Fiona. And together we're participating for the first time in the national tour here on EOS, and I must say we loved it so far. Look at this, the course, the sun, the wind. We really enjoy it. Yeah, and the organization has been really good. Hospitality has been great. Like, Greek people are lovely. Yeah, all the players are kind. Yeah. Nice to play. Yeah. Ναι, η διοργάνωση μέχρι στιγμής ήταν πολύ καλή. Οι παροχές είναι καλές για όλους τους αθλητές. Οι εγκαταστάσεις προφανώς πολύ καλές. Η παραλία είναι φοβερή. Έχει ένα ωραίο αεράκι που για εμάς τους αθλητές είναι μια πρόκληση, γιατί πρέπει να αλλάξουμε πράγματα στο παιχνίδι μας. Μπορούμε να παίξουμε πιο στρατηγικά. Οπότε, ναι, μέχρι στιγμής όλα πάρα πολύ ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Λέγκας ο Χρήστος. Είναι η τρίτη φορά που έρχομαι στην ΙΟ. Τι να πω για αυτή την οργάνωση, φοβερά. Βλέπετε εδώ πέρα με η εγκατάσταση μιλάει από μόνο τους, οι διοργανωτές φοβεροί, φιλόξενοι, η διαιτησία πολύ καλή. Ο αέρας πάντα μας δυσκολεύει τη ζωή εδώ στην ΙΟ, αλλά έτσι είναι το άθλημα, γι' αυτό το αγαπάμε. Το αισιόδοξο μήνυμα είναι ότι βλέπουμε καινούργια πρόσωπα στο beach volley. Κάθε χρονιά ανανεώνονται. Είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε στην ΙΟ και ατομικά και ομαδικά. Έχουμε περάσει ήδη τέλεια. Η διοργάνωση είναι φανταστική, οι διαμονές, οι διατροφές. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένες. Ο αέρας, αλλά και πάλι δεν πάει να είναι δύσκολος. Δηλαδή, μας δυσκόλεψε αρκετά, μπορώ να πω. Μας αρέσει πάρα πολύ που είναι τα γήπεδα πάνω στη θάλασσα, που τελειώνουμε το μάτς, πάμε κάνουμε βουτιά, η παραλία μπροστά είναι φανταστική. Τίποτα, ανυπομονούμε να ξανάρθουμε. So good. Amazing. So happy. Yeah, it was a long weekend, but very happy that we managed to win. Yes. Yeah, it was really great, super fun, really nice crowd, really nice organization, nice people, and very ready for the world tour that starts in 3 days. Πρώτη φορά κερδίζουμε, οπότε τι να σας πω, είμαστε super χαρούμενοι και η φετινή χρονιά είναι πάρα πολύ καλή και τα τουρνά είναι πιο δύσκολα και ίως το καλύτερο μέρος για να παίξεις. Η φετινή χρονιά σίγουρα είναι πιο δύσκολη. Παίζουμε όμως και εμείς καλύτερα από την πέρσι. Ένας δύσκολος τελικός. Δεν έληξε όπως θέλαμε. Θέλαμε να λήξουμε στο γήπεδο, αλλά παρόλα αυτά είμαστε χαρούμενοι με την νίκη. Τελείωσε άλλο ένα, το 7ο κατά σειρά. Δεν μας σταμάτησε ούτε ο COVID. Στην υπέροχη παραλία του Μιλοπότα. Μια διοργάνωση πραγματικά απίστευτη για τα δεδομένα της Ελλάδας, με την Luxurious των Δήμο Ηττών, την περιφέρεια και με όλους όσους συμμετείχαν για να γίνει αυτή η όμορφη διοργάνωση. Ήταν και από θέμα κόσμου, ήταν πάρα πολύ όμορφα. Τώρα θα ξεκινήσει τις επόμενες μέρες και το παγκόσμιο, θα είμαστε πάλι εδώ. Ελάτε να το δείτε, ο Μιλοπότας είναι φτιαγμένος για τέτοια event. Πρέπει να το συνεχίσουμε, να το καλλιεργήσουμε ακόμα πιο πολύ. Το 7ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα τελείωσε με αρκετά μεγάλη επιτυχία. Μας βοήθησε ο καιρός που δεν φύσαγε, μετά από πάρα πολλά χρόνια δεν φύσαγε πολύ. Είχαμε πάρα πολύ ωραίους αγώνες, το ευχαριστήθηκαν όλοι και ειδικά ο τελικός των ανδρών ήταν πάρα πολύ εντυπωσιακό παιχνίδι. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο το team, το δικό μας, που για 7η συνεχόμενη χρονιά κατάφερε να κάνει τους αγώνες
οι οποίοι θεωρούμε ότι είναι ίσως οι καλύτεροι στο πανελλήνιο τουρνουά. Και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του Free Beach Bar, που χωρίς τη βοήθειά τους σίγουρα δεν θα μπορούσε να έχει γίνει τίποτα από όλο αυτό. Λοιπόν, τελείωσε και αυτό το πανελλήνιο, το EOS Major. Είμαι πολύ περήφανη. Ελπίζω ότι τα παιδιά οι αθλητές που λάβανε μέρος πραγματικά να μπορέσουν να δώσουν το καλύτερό τους σε αυτό και να πάρουν το καλύτερό μας σε αυτό που η EOS μπορεί να δώσει. Μια υπέροχη παραλία, η οποία είναι μια φυσική έδρα και ελπίζω να γίνει παγκόσμια έδρα για αυτό το πάρα πολύ χαρούμενο, πάρα πολύ όμορφο, χωρίς βία, χωρίς τίποτα αρνητικό άθλημα, το οποίο ονομάζεται beach volley. Το beach volley πρέπει να είναι σε μια παραλία και λίγες χώρες μπορούν να έχουν αυτό το νησί και αυτή η παραλία μπορεί να προσφέρει. Και σ' άλλα με υγεία και στο παγκόσμιο που έρχεται σε μερικές μέρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας.